Γέροντας Παΐσιος Αγιορείτης, 1924-1994. Η συγκλονιστική μαρτυρία του υμνογράφου της Μεγάλης του Χριστού Εκκλησίας, ιερομονάχου Αθανασίου Σιμωνοπετρίτου για τον πατέρα Παΐσιο, που αποκαλύπτει την φωτεινή ψυχή ενός Αγίου Γέροντα. Σήμερα, λέει, υπάρχουν 50 ζωντανοί Άγιοι στο Άγιον Όρος, μεγάλης πολκής, αλλά είναι πιο εξεπλημένο το βλάκα που βγήκε εφήμιμο στην Αθήνα και δεν μπορώ να τη σημάσω. Παρακλώνουν τον Χριστό μας και του λένε: μη μας δώσεις τη δόξα σε αυτή τη γη, κράτησέ την για την άλλη ζωή. Ντοκιμαντέρ με τη μαρτυρία και κινηματογραφικά πλάνα από μοναστήρια και τοποθεσίες του Αγίου Όρους. Σπάνιο ηχητικό αλλά και οπτικό ντοκουμέντο με τον Γέροντα Παΐσιο στο αρχονταρίκι της Παναγούδας λίγο πριν την κοιμησή του. Φωτογραφίες και εικόνες από το Άγιον Όρος που θα αφήσουν άφωνο το σύγχρονο θεατή. Γέροντας Παΐσιος Αγιορείτης, 1924-1994. Πήγα στην Αγιάνα προχθές, λέω, και στη Μικρή Αγιάνα και άκουσα διάφορες διηγήσεις να λένε για τους γυμνούς ασκητές. Λέει, τι θες να σου πω. Γέροντα, υπάρχουν ή δεν υπάρχουν. Με πιέσε από το αριστερό χέρι έτσι και μου έβαλε όπως έβαζε το χέρι στην πλάτη. η συγκλονιστική μαρτυρία του υμνογράφου της Μεγάλης του Χριστού Εκκλησίας, ιερομονάχου Αθανασίου Σιμωνοπετρίτου για τον πατέρα Παΐσιο, που αποκαλύπτει την φωτεινή ψυχή ενός Αγίου Γέροντα. Αλλά εκείνο που τόνιζε πολύ ήταν η εκκλησιαστική ζωή, πόσο βοηθάει τον άνθρωπο. Έλεγε πάντοτε να έχει κάποιος το πνευματικό του, να εξομολογείται τακτικά και αν βάζετε σε τάξη τους λογισμούς μέσω του πνευματικού, όλα τότε διορθώνονται και να έχετε και ένα μικρό πνευματικό πρόγραμμα.